Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Σήμερα βρίσκομαι στην κουζίνα μιας υπέροχης μαγείρισας. Θα μας δείξει πώς φτιάχνεται η ελληνική παραδοσιακή σπανακόπιτα και ταυτόχρονα θα μάθουμε το λεξιλόγιο που χρησιμοποιούμε όταν μαγειρεύουμε. Διανύουμε την πρώτη εβδομάδα της Σαρακοστής, γι' αυτό η πίτα μας θα είναι νηστίσιμη, δηλαδή χωρίς τυρί και αυγά. Εσείς, εάν θέλετε, μπορείτε να προσθέσετε αυτά τα δύο υλικά για να γίνει η πίτα σας ακόμη πιο νόστιμη. Για περισσότερες συνταγές μπορείτε να ακολουθήσετε την καλεσμένη μας στα social media και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι της. Ας αρχίσουμε. Γεια σας! Είμαι η Μαρία από το κανάλι Maria's Greek Food και σήμερα θα κάνουμε μία παραδοσιακή νηστίσιμη σπανακόπιτα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι για τη γέμιση σπανάκι, πράσα, κρεμμυδάκια φρέσκα, κρεμμύδι ξερό, άνηθο, δυόσμο, σιμιγδάλι χοντρό, αλάτι και ελαιόλαδο. Και για τη ζύμη, αλεύρι, νερό, αλάτι, ξύδι και ελαιόλαδο. Την ακριβή δοσολογία θα την βρείτε στην περιγραφή. Ας ξεκινήσουμε φτιάχνοντας πρώτα τη ζύμη. Κοσκινίζω το αλεύρι. Στη συνέχεια ανοίγω μία λακκουβίτσα στο κέντρο και ρίχνω μέσα το ελαιόλαδο, το ξύδι, το αλάτι και σιγά σιγά το χλιαρό νερό. Ζυμώνω και προσπαθώ να κάνω μία εύπλαστη ζύμη. Είναι προτιμότερο η ζύμη να είναι μαλακή και όχι σκληρή. Αυτό θα μας βοηθήσει να ανοίξουμε πιο εύκολα το φύλλο. Ρίχνω αλεύρι στον πάγκο εργασίας και ζυμώνω καλά. Ξαναβάζω τη ζύμη στο μπολ, τη σκεπάζω με μεμβράνη και την αφήνω για μισή ώρα να ξεκουραστεί. Και ώσπου να ξεκουραστεί η ζύμη, πάμε να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Καθαρίζω και πλένω καλά τα λαχανικά μου. Στη συνέχεια τα βάζω σε νερό με ξύδι. Και τα αφήνω 4 με 5 λεπτά να καθαρίσουν από τυχόν φυτοφάρμακα και παθογόνους οργανισμούς.
Τώρα κόβω σε μέτρια κομμάτια το σπανάκι και θα ψιλοκόψω και τα υπόλοιπα λαχανικά. Σε ένα τηγάνι ρίχνω ελαιόλαδο και σοτάρω το πράσο και το ξερό κρεμμύδι. Μόλις αρχίσουν και μαραίνονται, προσθέτω το φρέσκο κρεμμυδάκι και λίγο το σπανάκι. Μόλις μαραθεί λίγο το σπανάκι, προσθέτω και τα αρωματικά, τον άνηθο και το δυόσμο. Σοτάρω τα λαχανικά μου σε δυνατή φωτιά για να μην βγάλει πολύ νερό το σπανάκι. Ρίχνω μέσα λίγο στιμιγδάλι. Και τέλος το αλάτι. Ανακατεύω λίγο. Και αποστήρω από τη φωτιά και αφήνω τη γέμισή μου να κρυώσει. Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε τα φύλλα. Πλάτω τη ζύμη μου σε ένα μεγάλο μπαστούνι. Το κόβω σε μικρά κομμάτια και το κάθε κομμάτι το πλάθω σε μικρή παλίτσα.
φροντίζω το ένα κομμάτι να είναι μεγαλύτερο από τα άλλα, γιατί θέλω να το βάλω στο κάτω μέρος του ταψιού. Τώρα την κάθε μπαλίτσα την ανοίγω σε φύλλο. Βάζω το φύλλο μου σε λαδωμένο ταψί. Λαδώνω. Και το ίδιο θα κάνω με τα επόμενα 4 φύλλα. Μετά το 5ο φύλλο βάζω τη γέμιση . Και στη συνέχεια στρώνω με τον ίδιο τρόπο τα επόμενα 5 φύλλα.
Και αφού έχω βάλει και το τελευταίο φύλλο, λαδώνω τις άκρες του πρώτου φύλλου γυρίζω και κάνω τον κόθρο. Χαράζω την πίτα. Την πασπαλίζω με σουσάμι και την ψήνω σε προθερμασμένο φούρνο. Έτοιμη η σπανακόπιτα, την έψησα στον αέρα στους 190 βαθμούς για 50 λεπτά. Φτιάξτε αυτή την υπέροχη πίτα και απολαύστε την κάθε στιγμή και ιδιαίτερα τις περιόδους νηστείας. Είναι πεντανόστιμη, μοναδική και ιδανική για τους vegan. Καλή επιτυχία!